Ένας λαός που παρέμεινε υπόδουλος σε άλλες περιοχές επί 400 χρόνια, σε άλλες επί 500. Αλλά το 2021 μας θυμίζει κυρίως την επανάσταση που ξεκίνησε από την Νότιο Ελλάδα για να ελευθερωθεί σιγά σιγά και μεγάλο κομμάτι του ελληνισμού. Ένας λαός λοιπόν, ένα έθνος, το ελληνικό ορθόδοξο, έθνος υφίστατο διώξης, απεινής, μια καταπίεση πολύ σκληρή, την τουρκοκρατία, να τη λέμε με το όνομά της, γιατί με το να λέμε πάντοτε, ξέρετε, Οθωμανική διοίκηση ή το ένα και το άλλο, τουρκοκρατία ήταν και οι ίδιοι οι Τούρκοι εδήλωναν. Εδιώκετο και η πίστη, είχαμε εξισλαμισμούς, βιαίους, η παιδεία, η κάθε μορφής ελευθερία, υφίστατο το γένος εξευτελισμούς. Έτσι λοιπόν, μετά από δεκάδες ανεπιτυχείς εξεγέρσεις, που συνήθως είχαν επικεφαλής τον Ορθόδοξο κλήρο, με τη βοήθεια και άλλων παραγόντων, για παράδειγμα ότι ο στρατός, ο τουρκικός, έλειπε από την Πελοπόννησο επειδή έπρεπε να πολεμήσει τον Αλή Πασά, που είχε εξεγερθεί εναντίον του Σουλτάνου, τελικά το 1821 βλέπουμε τον ελληνισμό ακμαίο, παρά τους διωγμούς, με την Εκκλησία εθναρχούσα και προμαχούσα, με ενότητα όλων των στρωμάτων του λαού, με διάθεση αγωνιστική και μαρτυρική, θα έλεγα, εθνομάρτυρες, όπως είχαμε επί τουρκοκρατίας τους νεομάρτυρες της πίστεως, και διακηρύσει ενώπιον Θεού και ανθρώπων την πολιτική και εθνική του ανεξαρτησία, με την Ελληνική Επανάσταση, με τα όπλα, με θυσίες, με διακηρύξεις, με συντάγματα, με νομοθεσίες, με θουρίους, με πείματα, με αγώνες και με κάθε τρόπο προσπαθεί να πει στους μεν Τούρκους ότι ως εδώ και μη παρέκει, δεν αντέχουμε άλλο, θέλουμε και εμείς να είμαστε ένα ελεύθερο έθνος και να κάνουμε και κράτος, γιατί το έθνος προϋπήρχε επί αιώνες, και να πει και στους δυτικούς, βοηθήστε, είμαστε χριστιανοί, καταπιεζόμαστε, θέλουμε την ελευθερία και παράλληλα το έθνος αυτό δέχεται και διάφορες επιδράσεις, ρεύματα ιδεολογικά υπάρχουν, κυρίως η μεγαλύτερη επίδραση είναι η Ελληνοορθόδοξη, είναι η παράδοση, είναι το ανησυχιακό πνεύμα της Ορθοδοξίας, είναι ο μάρτυρες που κράτησαν την πίστη και το γένος να μην τουρκέψουμε, όπως ο Άγιος Κοσμάς ο Ετωλός. Κάποιοι διανοούμενοι επηρεάζονται και από τον γαλλικό διαφωτισμό, από την Γαλλική Επανάσταση, από την Δύση, και γενικότερα έχουμε μια συνάντηση πολλών ρευμάτων, ώστε τελικά με επίκεντρο αυτή την ελληνοορθόδοξη παράδοση ο λαός να αποκτήσει μια πρώτη μορφή κράτους. Μικρό στην αρχή, σιγά σιγά μεγαλώνει. Είναι ένα δύσκολο επίτευγμα, είναι ένας αγώνας σκληρός, που όταν θα συμπληρωθούν τα 200 χρόνια θα πρέπει να τον τιμήσουμε, να τιμήσουμε το επίτευγμα αυτό και κυρίως να τιμήσουμε όχι μόνο αυτούς που αγωνίστηκαν με τα όπλα, που και αυτούς πρέπει να τιμούμε πάντα, αλλά κυρίως αυτούς που το προετοίμασαν. Διότι το 1821 και οι επέτειες των 200 ετών, το 2021, έχουν από πίσω το νέφος των νεομαρτύρων και έχουν από πίσω γενιάς ανθρώπων οι οποίοι προτίμησαν να παραμείνουν ορθόδοξοι έστω και αν θανατωθούν ή βασανιστούν παρά να εξισλαμιστούν. Κάποιοι εξισλαμίστηκαν. Χάθηκαν και για την Εκκλησία αλλά και για το έθνος. Για αυτούς που αγωνίστηκαν και άντεξαν αξίζει να γράφουμε και να λέμε πολλά. Και ιδίως στα παιδιά μας να τους θυμίζουμε ότι ποτέ ο ελληνισμός δεν πρέπει να απελπίζεται. Περάσαμε πιο δύσκολα και άντεξαμε. Είπατε προηγουμένως ότι υπήρξαν κάποιες εξεγέρσεις πριν το 1821. Γιατί πέτυχε η Επανάσταση το 1821, είχαν οριμάσει συνθήκες και επίσης ποια ήταν η προσφορά της Εκκλησίας? Έγιναν πολλές εξεγέρσεις. Και είναι λάθος να λέγεται ότι η Ελληνική Επανάσταση είναι αντίγραφον και γνήσιο τέκνο της Γαλλικής Επαναστάσεως του 1789, διότι πριν από τη Γαλλική Επανάσταση έχουμε 60 και περισσότερες επαναστάσεις στον χώρο του ελληνισμού. Δεν πέτυχαν, αλλά πάντως έγιναν επαναστάσεις. Το εθνικό αίτημα της απελευθερώσεως πάντα υπήρχε. Επομένως, η Γαλλική Επανάσταση μπορεί ορισμένους να επηρέασε, πράγματι. Βλέπουμε στα κείμενα του Ρίγα Φεραίου ή στα κείμενα των συνταγμάτων των εθνικών συνελεύσεων, βλέπουμε επιρροές. Όμως υπήρχε και από πριν το πνεύμα το αναστασιακό και ένα πνεύμα το οποίο οφείλεται, όπως είπατε, κυρίως στην Εκκλησία.
Οι κυρίως λόγοι της επιτυχίας, οι κυριότεροι λόγοι της επιτυχίας του 1821, θα λέγω ότι έχουν και άμεση σχέση και με τις διεθνείς συγκυρίες, διότι η Οθωμανική Αυτοκρατορία και εσωτερικά αρχίζει να έχει προβλήματα. Βλέπουμε ο Σουλτάνος με τις εξεγέρσεις του Αλή Πασά ή άλλων τοπικών ηγεμόνων, με τις εξεγέρσεις των Γενιτσάρων. Υπάρχει ένα εσωτερικό πλέον πρόβλημα. Είναι ο μεγάλος ασθενής, αρχίζει να έχει τραύματα εσωτερικά και παράλληλα υπάρχουν και πιέσεις, διάφορες δυνάμεις. Η Ρωσία, τους δικούς τους λόγους, θέλει να προστατεύσει τους Ορθοδόξους για να περάσει και τα δικά της σχέδια, βέβαια, τα γεωπολιτικά. Η Αγγλία, η Γαλλία, όλοι ενδιαφέρονται να έχουν κάποιο λόγο στην περιοχή. Και γι' αυτό βλέπουμε ότι το κυριότερο το οποίο βοήθησε την Ελληνική Επανάσταση ήταν ότι δείξαμε τα δύο πρώτα χρόνια μια ενότητα, είχαμε μετά και διχόνοιες, και επειδή πετύχαμε στις πολεμικές μας εξεγέρσεις και στις νίκες μας εναντίον των Οθωμανών, γι' αυτό μας συμπάθησαν και μας εκτίμησαν και οι τρεις μεγάλες δυνάμεις. Λένε μερικοί ότι αν δεν ήταν τον Αβαρίνο, βεβαίως τον Αβαρίνο το 1827, βοήθησε ένα τελειωτικό χτύπημα εναντίον του Ιμπραήμ, ο οποίος ελιμένεται την Πελοπόννησο. Αλλά, όπως έγραφε, το γράφει πολύ συχνά και πραγματικά του οφείλουμε ο αείμνηστος Σαράντος Καργάκος, του οφείλουμε το ότι διάβασε 100.000 σελίδες αγωνιστών και βγάζει ωραία συμπεράσματα. Ο Καργάκος λέει ότι δεν είναι σωστό να τα οφείλουμε όλα στους ξένους, διότι οι ξένοι περίμεναν. Αν είσαι ισχυρός και νικάς στο πεδίο της μάχης, σε πλησιάζουν, σε θέλουν για σύμμαχο. Έστω και υποδέστερο, αλλά σύμμαχο. Εάν είσαι χαμένος από την αρχή και δεν αγωνίζεσαι, σε θέλει κανείς για σύμμαχο και συνεργάτη. Έτσι λοιπόν υπήρξε και μια διεθνής συγκυρία, παρά το κλίμα το οποίο της Ιεράς εκεί τότε συμμαχίας δεν ήθελε επαναστάσεις, εμείς καταφέραμε και πείσαμε ότι αυτή η επανάσταση μπορεί να πετύχει, μπορεί να ριζώσει και παρά τις διχόνοιες δώσαμε το μήνυμα και στους δυτικούς ότι εδώ υπάρχει ένα κράτος το οποίο θέλει να είναι χριστιανικό, δημοκρατικό, ευρωπαϊκό, χωρίς όμως να αφήσετε των δικών του παραδόσεων. Το μήνυμα που έδωσαν οι Έλληνες επαναστάτες και λόγοι και στρατιωτικοί, παρά τις μεταξύ τους διχόνοιες, ο οποίος ήταν ένας παράγοντας προβληματικός, ήταν ότι εδώ υπάρχει ένα έθνος το οποίο συνδυάζει ό,τι καλό μπορεί να πάρει από έξω, από τα δυτικά κυρίως ρεύματα, αλλά με βάση αυτό που λέμε ορθόδοξη χριστιανική πίστη, συνέχεια του Ελληνισμού και τη συνέχεια, δηλαδή ότι είμαστε συνέχεια των αρχαίων και των Βυζαντινών. Στην ορθόδοξη παράδοση, ξέρουμε ότι η Εκκλησία δεν είναι μόνο το ράσο, είναι και ο λαός. Είμαστε μια ενότητα πνευματική. Η Εκκλησία λοιπόν η Ορθόδοξη, κλήρος και λαός, ήταν η μαγιά και η πίστη η Ορθόδοξη, πρώτα απ' όλα που κράτησε το γένος να μην εξισλαμιστεί. Νεομάρτυρες, εκείνοι που τους βοήθησαν, οι αλήπτες οι λεγόμενοι, ο Άγιος Νικόδημος με το νέο μαρτυρολόγιο, ο Άγιος Κοσμάς που γύριζε το μεγαλύτερο μέρος του Ελληνισμού, με τα πόδια, με ταλαιπωρίες, με κατασκόπους, με κινδύνους, και φώναζε και έλεγε «Μην τουρκεύετε, μην εξισλαμίζεστε, αλλά και ανοίξτε τα σχολεία ελληνικά, πίστη, γλώσσα, ταυτότητα, συνείδηση, όλα αυτά μαζί». Και βεβαίως φτάνουμε και στην έκρηξη της Επαναστάσεως, όπου βλέπουμε και επισκόπους να σηκώνουν το λάβαρο σε διάφορα μέρη, και τον παλαιόν πατρόν Γερμανό, αλλά και τον Θεόφιλο, τον Πατριάρχη Αλεξανδρίας να γυρίζει στην Πάτμο, στην καταγωγή του, και σε πολλά άλλα μέρη. Υπάρχουν πολλές περιοχές όπου κληρικοί, επίσκοποι και άλλοι σηκώνουν το λάβαρο. Μην ξεχάσουμε τον Σαλόνων Ισαΐα, ο οποίος και στον προφήτη Λία, το μοναστήρι της Φωκίδας, αλλά και στον Όσιο Λουκά της Βιωτίας, κηρύττει την Επανάσταση. Έχουμε λοιπόν πολλούς επισκόπους, πολλά λάβαρα, πολλές κηρύξεις, γιατί είναι φυσιολογικό. Αυτή ήταν η ηγεσία, η πνευματική του λαού. Και στη συνέχεια έχουμε και κληρικούς που αγωνίζονται, κληρικούς που μετέχουν πνευματικά και πολιτικά στις εθνοσυνελεύσεις, ανθρώπους οι οποίοι κηρύττουν την εθνεγερσία, ανθρώπους όπως ο κληρικούς όπως ο Κωνσταντίνος Οικονόμος, εξ οικονόμων, που είναι ο ρήτορας, ο οποίος πέραν του θαυμασίου επικηδείου που εκφωνεί όταν πλέον φτάνει στη Ρωσία το λείψανο του εθνογερομάρτυρου Πατριάρχου Γρηγορίου του Πέμπτου, πέραν όλων αυτών γράφει ωραία κείμενα που τονίζει την θεολογική αξία της πατρίδος και του υγιούς πατριωτισμού, του αφανάτιστου. Όλα αυτά δείχνουν την ενότητα κλήρου και λαού και στην προετοιμασία του αγώνος, αλλά και στην ίδια τη δεξαγωγή και να μην ξεχνούμε βεβαίως και τόσους που θυσιάστηκαν, επισκόπους που κλείστηκαν στη φυλακή στην Τριπολιτσά επί εξάμηνο και πιο πολλοί πέθαναν εκεί από τα βάσανα, τον Πατριάρχη Γρηγόριο τον Πέμπτο και άλλους πολλούς, οι οποίοι πρέπει να γίνουν γνωστοί
διότι μερικές φορές η σύγχρονη ιστοριογραφία, είτε από αμέλεια είτε από κάποια σκοπιμότητα, βγάζει στο περιθώριο, προσπαθεί να βγάλει στο περιθώριο ορισμένες μορφές που έδωσαν το αίμα τους, αλλά και το πνεύμα τους. Όλοι αυτοί οι αγώνες είναι σημαντικοί. Ορθόδοξη ταυτότητα εκφράζεται και με τη διακηρύξη των εθνοσυνελεύσεων. Όσο και αν θέλει κανείς να αμφισβητήσει, ένας καλοπροαίρετος μελετητής, γιατί υπάρχουν και αμφισβητείες που μπορεί να είναι καλοπροαίρετοι, εάν δει τα κείμενα, θα δει ότι τα κείμενα εκφράζουν αυτή την αγάπη του Έλληνα επαναστάτη, ότι θέλω να φτιάξω μια Ελλάδα ελεύθερη, αλλά και με την Ορθοδοξία, αυτό που λέμε επικρατούσα θρησκεία. Είναι ένας όρος που υπάρχει ήδη από τις τοπικές συνελεύσεις, από τη συνέλευση των Σαλώνων, τον Άριο Πάγο της Ανατολικής Χέρσης Ελλάδος, από τον Μάιο του 1821 και μετά στις εθνικές συνελεύσεις, πρώτη, δεύτερη, τρίτη, επαναλαμβάνεται αυτός ο όρος. Παράλληλα όμως, αυτό να το πούμε, ότι όταν ο Ελληνισμός βάζει την Ορθοδοξία ως επικρατούσα θρησκεία, παράλληλα βάζει και μία παράγραφο σχεδόν στο ίδιο άρθρο μέσα, ότι και τα άλλα θρησκεύματα θα μπορούν ανεμπόδιστα, ακολύτως όπως λέμε, χωρίς κολλήματα, να λατρεύουν, να θρησκεύουν, αρκεί να σέβονται τους νόμους. Άρα λοιπόν για τον Ορθόδοξο Έλληνα αγωνιστή, είτε διανοούμενο είτε στρατιωτικό, όταν γράφει στα συντάγματα την επικρατούσα θρησκεία, ότι θέλει να είναι το κράτος αυτό να έχει μια σφραγίδα Ορθόδοξη, παράλληλα λέει ότι το κράτος αυτό θα είναι θρησκευτικά ελεύθερο, θα έχει κάτι παραπάνω από ανοιχτή θρησκεία, μια ελευθερία θρησκευτικής συνειδήσεως, και γι' αυτό και σήμερα όλοι θέλουμε να παραμείνει και το προήμιο στο Σύνταγμα για την Αγία Τριάδα, αλλά και η αναφορά στην επικρατούσα θρησκεία. Ποιο γεγονός σας έχει κάνει μεγαλύτερη εντύπωση στην Ελληνική Επανάσταση του 1921? Το Μεσολόγγι. Το Μεσολόγγι διότι πρώτον μας δείχνει με την έξοδό του και την ηρωική αντίσταση ότι οι λίγοι, όταν τα βάζουν με πολλούς, μπορεί προσωρινά να νικηθούν, αλλά τελικά ηθικά νικητές και πραγματικοί νικητές είναι αυτοί οι λίγοι που αντιστέκονται. Εάν το πάρει κανείς καθαρά στρατιωτικά, θα δει ότι υποχώρησαν, ιτήθηκαν. Πιο πολλοί σφαγιάστηκαν κατά την έξοδο και λίγοι σώθηκαν. Όπως ο Κασομούλης, ο Κοζανίτης, ο οποίος και τα περιγράφει. Και ο οποίος μαζί με τον επίσκοπο Ρογόν Ιωσήφ έγραψε το σχέδιο της εξόδου. Όμως, το Μεσολόγγι πρώτον αφύπνισε τον υπόλοιπο ελληνισμό που είχε βυθιστεί στις διχόνοιες. Λέει ο Κολοκοτρώνης, μόλις μάθαμε για την έξοδο και για τη σφαγή, κλαίγαμε και μετανιώσαμε όλοι που τρογόμασταν στα πολιτικά, όταν λειτουργούσε η Τρίτη Εθνοσυνέλευση. Και επιπλέον αφύπνισε και τους δυτικούς λαούς. Στη Γαλλία γίνεται διαδήλωση μετά την έξοδο του Μεσολογγίου. Στην Αγγλία, μέσα στη Βουλή, βγαίνουν ρήτορες και διακηρύσουν ότι τα εγκλήματα των Τούρκων πλέον έφτασαν στο απροχώρητο. Πρέπει κάτι να γίνει. Το Μεσολόγγιο λοιπόν με συγκινεί, αλλά επειδή κατάγομαι από τη Μακεδονία, θα πρέπει να πω ότι καλό θα ήταν να μιλούμε και για τις τοπικές ιστορίες και για γεγονότα που δεν είναι πολύ γνωστά. Για παράδειγμα, πώς γνωρίζουν το ολοκαύτωμα της Νάουσας. Ότι όταν εσφαγιάστηκε ο πληθυσμός της Νάουσας και της Βέρειας το 1822 από τον Αμπούλου Μπούτ και τον τουρκικό στρατό, υπήρξαν 1.400 άνθρωποι στη Νάουσα, τους ζητήθηκε να εξισλαμιστούν, αλλά όλοι προτίμησαν να μείνουν χριστιανοί και αποκεφαλίστηκαν. Οι γυναίκες έπεσαν στην Αράπιτσα, τον καταράκτη, ή φυλακίστηκαν και βασανίστηκαν με εντυχισμό στη Θεσσαλονίκη. Οι άνδρες είναι αυτοί οι 1.400 νεομάρτυρες, όπως και πολλές γυναίκες νεομάρτυρες, και έχουν καταταγή στο Αγιολόγιο της Εκκλησίας μας, από το Οικουμενικό Πατριαρχείο, και τους τιμά η Εκκλησία μας και η Ιερά Μητρόπολη Βερίας και Νάουσης κυρίως την Κυριακή του Θωμά. Πρέπει λοιπόν με την ευκαιρία του 2021 να θυμηθούμε και γεγονότα τοπικά, τα οποία τα γνωρίζουν ίσως ο τοπικός Μητροπολίτης, ο Δήμαρχος και ορισμένοι δάσκαλοι, αλλά θα έπρεπε να πάρουν πανελλήνια εμβέλεια. Να μάθουμε και για την Κύπρο, το ρόλο που έπαιξε, να μάθουμε και για τις κοινότητες του ελληνισμού, που περιοχές που σήμερα είναι εκτός συνόρων, το ρόλο της Βουρή Υπήρου και όλα αυτά. Είναι ένα πανελλήνιο γεγονός, ένα γεγονός το οποίο συγκλονίζει, το οποίο δίνει και μηνύματα ενότητος, και να πάρουμε και το αρνητικό. Γιατί θα μου πείτε, όλα ήταν άγια. Όχι. Άνθρωποι με αμαρτίες, ήταν και αδυναμίες. Η διχόνοια. Η διχόνοια που, όπως λέει ο Σολωμός, που βαστάει ένα σκύπτρο γολερή. Να πάρουμε μήνυμα και εμείς και τα παιδιά μας, ότι όταν ήταν ενωμένοι οι επαναστάτες τα πρώτα 2 χρόνια, γίναμε παγκοσμίως γνωστοί. Αναγνωρίστη διεθνώς η επανάσταση και είχαμε μια αναγνώριση ότι αυτές οι κυβερνήσεις πλέον έχουν κάποια αξία εδώ, οι τοπικές, οι επαναστατικές.
όταν αρχίζαμε να έχουμε τη διχόνοια και την πρώτη και τη δεύτερη που από ελληνικό βόλι σκοτώθηκε, ας πούμε, ένας από τους γιους του Κολοκοτρώνη, του Θεοδόρου, τότε κινδύνευσε. Ο Ιμπραήμ είχε φτάσει να ελέγχει σχεδόν όλη την Πελοπόννησο. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να τονίζουμε ότι η Επανάσταση είχε πάρα πολλά καλά και ένα μεγάλο πρόβλημα, τη διχόνοια, και οι νέοι μας ας πάρουν αυτό το μήνυμα να μην επαναλάβουμε αυτή τη διχόνοια η οποία παρολίγον να διαλύσει τις επιτυχίες των πρώτων χρόνων. Η Ομόνοια πάντοτε βοηθεί, πάντοτε μας δίνει το μήνυμα να μπορούμε να αντιμετωπίζουμε κάθε πρόβλημα. Βεβαίως σήμερα έχουμε δημοκρατία, πρέπει να έχουμε απόψεις και τότε υπήρχαν διαφορετικές απόψεις, άλλα έλεγε ο ένας, άλλα ο άλλος, αλλά σημασία έχει να βρίσκουμε αυτά που μας ενώνουν. Πάντοτε οι εγωισμοί είναι έμφυτοι στον άνθρωπο και το καθήκον του Ορθοδόξου Χριστιανού είναι να τους συμπιέζει, καταπιέζει λιγάκι έτσι να ασκείται στο να μην έχει εγωισμός. Αλλά είναι ανθρώπινο, είναι μια αδυναμία, τουλάχιστον όμως στα μεγάλα γεγονότα να ψάχνουμε να βρίσκουμε συγκλήσεις. Αυτό μας λέει το 21, ότι όταν έβρισκαν συγκλήσεις σε κάποια θέματα προχωρούσαν και πετύχαιναν. Επίσης θα πρέπει να πω ότι το μήνυμα από την επέτειο των 200 ετών είναι να διαβάζουμε τις πηγές. Άλλο κάνω ιστορία, γράφω ιστορία, ερμηνεύω από ένα σαλόνι στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη, δεν ξέρω, στο Παρίσι, και άλλο διαβάζω τι έλεγαν οι άνθρωποι οι οποίοι μάτωσαν, οι άνθρωποι οι οποίοι πείνασαν, οι άνθρωποι που πολέμησαν. Δηλαδή, το να λέει κανείς, α, η Ελληνική Επανάσταση ήταν μόνο ταξική, ήταν μόνο κοινωνική, ήταν αντίγραφο της τάδε. Αυτά δείχνουν έλλειψη γνωριμίας των πηγών. Βεβαίως, σε μια επανάσταση, για μένα το εθνικό ήταν το κυριότερο και το θρησκευτικό, μπορεί να υπήρχαν και δευτερεύοντα στοιχεία και προσωπικές φιλοδοξίες, αλλά όταν διαβάζει κανείς τις πηγές, βλέπει ότι το κυρίαρχο στοιχείο ήταν μια εθνική επανάσταση. Όταν κάποιοι βάζουν με προκρούστιο τρόπο, δηλαδή αυτό που θα ήθελαν να βγάλουν, το προτάσουν και παίρνουν δύο-τρεις φράσεις δεξιά-αριστερά για να βγάλουν ένα συμπέρασμα κατασκευασμένο από πριν. Αυτό δεν είναι ιστορία. Η θεωρία λοιπόν είναι να πείσουμε και τους νέους μας και τους ιστορικούς μας και όλους να διαβάσουν τις πηγές, τα κείμενα, το τι λένε οι ίδιοι που αγωνίστηκαν και οι ξένοι περιηγητές, αλλά κυρίως οι ίδιοι οι Έλληνες, το τι λένε οι διακηρύξεις των τοπικών και των εθνικών συνελεύσεων, το τι λένε οι λόγοι, το τι λένε οι ιεροκήρυκες, το τι λένε οι άνθρωποι που θυσιάστηκαν. Τότε θα καταλάβουμε ότι μέσα από διάφορες προσωπικές ιστορίες και από πιθανόν και από αδυναμίες ανθρώπων βγήκε κάτι το μεγαλειώδες. Και αυτό το μεγαλειώδες είναι ότι ένα έθνος, όπως είπαμε, ένας λαός μετά από μια τρομερή καταπίεση, κατόρθωσε να μην εξαφανιστεί. Κράτησε πίστη, γλώσσα, συνείδηση ότι καταγόμαστε από αρχαίους και από Βυζαντινούς και φτάνει στο σημείο ο Μακρυγιάννης να λέει ότι για τα αρχαία Μάρμαρα πολεμήσαμε, ξέρει ότι έχουμε τη συνέχεια την αρχαιότητα, και ο Κολοκοτρώνης να λέει στον Άγγλο Ναύαρχο Χάμιλτον ότι ο βασιλέας μας συνθήκη δεν έκαμε και εννοεί τον Κωνσταντίνο Παλαιολόγο. Άρα λοιπόν ο Κολοκοτρώνης, ένας άνθρωπος που δεν πήγε κανένα σχολείο, τα γράμματα τα άμαθε κάτω από τα δέντρα που τον κυνηγούσαν οι Τούρκοι και με δυσκολίες και εξόριστος στα Επτάνησα, αλλά με τα λίγα γράμματα ήξερε ότι ήταν συνέχεια της αρχαιότητας και του Βυζαντίου. Ο βασιλέας μας συνθήκη δεν έκαμε. Το όχι του Κωνσταντίνου Παλαιολόγου του 1453 συγκινούσε μετά από τόσους αιώνες ένα ολόκληρο έθνος. Πίστη, γλώσσα, εθνική συνείδηση, ταυτότητα. Ταυτότητα και συνέχεια ελληνισμού. Συνέχεια ελληνισμού. Η συνείδηση ότι συνεχίζουμε τους αρχαίους και τους Βυζαντινούς. Αυτά βάλλονται στις ημέρες μας όμως. Ναι, βάλλονται. Γι' αυτό είναι ευκαιρία το 2021 να μιλήσουμε μέσα από τις πηγές. Τι είπαμε, το να λέει ο καθένας την άποψή του είναι σεβαστό, αλλά δεν είναι ιστορία. Οι υποκειμενικές απόψεις δεν είναι ιστορία. Η ιστορία είναι να δει κανείς τι έλεγαν, τι πίστευαν οι άνθρωποι οι οποίοι προετοίμασαν το 21. Και ειδικά οι άνθρωποι που θυσιάστηκαν. Τώρα έξω από το χορό πολλά τραγούδια λέει κανείς. Για δες εκείνοι που κινδύναβαν, για δες οι άνθρωποι οι οποίοι είχαν καθημερινά να ρηψοκινδυνεύσουν τη ζωή τους, την ασφαλειά τους, την οικογένειά τους. Γιατί τα έλεγαν αυτά, γιατί αγωνίστηκαν. Γιατί ένας σαν νιώτης, ο Κλεάνθης, γράφει το περίφημο για το Χριστού, την πίστη, την Αγία και τις πατρίδες, την ελευθερία. Γιατί όλες οι τοπικές συνελεύσεις ξεκινούν με αναφορές στην πίστη, στην Αγία Τριάδα, στην Ορθοδοξία. Γιατί όλοι τονίζουν τη συνέχεια από την αρχαιότητα, γιατί ο Σολωμός στον ύμνο στην Ελευθερία λέει «Ο 300 σηκωθείτε για να δείτε, να μας δείτε», δηλαδή 300 τη Λωνίδα. Γιατί στα κείμενα των συνταγμάτων των εθνικών συνελεύσεων ζητούν οι αγωνιστές να έχουμε ως αστικό δίκαιο, εσωτερικό δίκαιο νομοθεσία τους νόμους των Βυζαντινών, των Χριστιανών όπως λέει ημών αυτοκρατόρων. Είναι μια συνέχεια. Ο Ελληνισμός ποτέ δεν έχασε τη συνέχειά του.
διασορθοδοξίας, δια των λογίων, δια των απλών ανθρώπων, με τα βιβλία. Ο απλός λαός διάβαζε επί τροποκρατίας τη φυλάβα του Μεγαλέξανδρου. Ξέραμε ότι είμαστε Έλληνες. Χρησιμοποίησαμε και τον όρο Ρωμιός, από το που σημαίνει από τη Νέα Ρώμη, Βυζαντινός σημαίνει, από την Κωνσταντινούπολη, και τον όρο Γρεκός, αλλά και τον όρο Έλληνας παράλληλα, και τα τρία δικά μας είναι. Ο Έλληνας πάντοτε ήξερε την ταυτότητά του και όποιος σήμερα αμφισβητεί τη συνέχεια του Ελληνισμού, απλώς δείχνει ότι δεν διαβάζει τις πηγές. Βλέπουμε πολλές φορές να καταστρέφουν και να βανδαλίζουν αγάλματα και μνημεία των εθνικών ηρώων του 21. Πέρα από την εκδηλή λύπη, τι θα λέγατε σε αυτούς τους ανθρώπους, αν τους είχατε μπροστά σας? Ότι αν δεν υπήρχαν αυτοί οι άνθρωποι, δεν θα ήμασταν σήμερα ελεύθεροι. Δεν υπήρχε αυτό το κράτος, αυτό το έθνος, αυτός ο λαός, με την ελευθερία, με την ανεξαρτησία, με τη δυνατότητα για να μπορείς να τα κάνεις όλα αυτά και να έχεις αυτή την κακώς νοούμενη ελευθερία, αυτή την ασυδοσία. Κάποιοι αγωνίστηκαν. Για σκεφτείτε, αν δεν ήταν το 1821, δεν υπήρχε κράτος, το έθνος υπήρχε. Πάντα υπήρχε έθνος και θα υπάρχει έθνος. Το έθνος είναι πάνω από το κράτος. Αλλά δεν θα υπήρχε ένα κράτος όπως κάθε σύγχρονο λαός ήθελε να δημιουργήσει το κράτος του. Οι Σέρβοι κάνανε επανάσταση το 1804, το 1815 για να έχουν και εκείνοι ένα εθνικό κράτος, όπως και άλλοι λαοί. Σε αυτούς λοιπόν που βανδαλίζουν, θα έλεγα ότι για να μπορείς σήμερα εσύ να πηγαίνεις στο σχολείο ή να ψηφίζεις ή να κάνεις αυτό που θεωρείς δημοκρατικό σου δικαίωμα, κάποιοι θυσίασαν τη ζωή τους, κάποιοι αγωνίστηκαν και κάποιοι ταλαιπωρήθηκαν και αυτοί οι άνθρωποι δικαιούνται κάποιες τιμές. Δικαιούνται να τους αναγνωρίζουμε και αυτό είναι το ελάχιστο. Από εκεί και πέρα έχουμε ευθύνες όλοι. Ξέρετε, για τις αδυναμίες ή την άγνοια των νέων όλοι έχουμε ευθύνες. Και πριν διαμαρτυρηθούμε τι κάνει το σχολείο ή τι κάνει η πολιτεία, καλό φέτε να αναρωτηθούμε τι κάνουμε εμείς. Κάθε γονιός έχει ευθύνες. Κάθε οικογενειακό περιβάλλον έχει ευθύνες να διδάξει από την αρχή ορισμένα πράγματα. Πρέπει πλέον να το πάρουμε απόφαση ότι η ευθύνη όλων είναι να ξαναμιλήσουμε για την ιστορία η οποία χάνεται. Η οποία είτε διδάσκεται λοιπόν, είτε τα παιδιά εξειδικεύονται, είτε λόγω της εποχής που έχει άλλα μέσα, άλλα πρότυπα, είτε δεν έχουμε την ιστορική συνείδηση που θα έπρεπε να έχουμε ή που είχαμε παλαιότερα. Έτσι λοιπόν, προτείνω, παράλληλα με την προσπάθεια που κάνει η Εκκλησία μας, η οποία προσπαθεί με επιτροπές, με τα κατηχητικά, να μιλήσει και για την ιστορία, θα ήθελα να πω λοιπόν στους γονείς, στις γιαγιάδες, παππούδες, στους συγγενείς, όλους, βοηθήστε τα παιδιά μας να ξαναβρούν την ιστορική συνείδηση που μας κράτησε όρθιους μέσα σε τόσες δυσκολίες. Πάρτε τα παιδιά από το χέρι, ακόμη και με τον υπολογιστή. Βοηθήστε τους στον κομπιούτερ να βρουν ιστοσελίδες που είναι χρήσιμες. Υπάρχει πάρα πολύ υλικό ωφέλιμο στο διαδίκτυο, αρκεί να τους καθοδηγήσουμε. Πάρτε τα παιδιά, πάτε σε ένα μοναστήρι, να τους δείξω το κρυφό σχολείο, πάτε σε ένα μουσείο της αρχαιότητας, της Βυζαντινής περίοδου, της νεότερης Ελλάδας, πάρτε τους σωστά βιβλία, εξηγήστε τους την αξία του εξωσχολικού βιβλίου με το οποίο μεγαλώσαμε όλοι, υπάρχουν τόσο ωραία βιβλία ιστορικά. Βοηθήστε τους να ακούνε τα εκκλησιαστικά ραδιόφωνα που έχουν ιστορικές εκπομπές. Μιλήστε στα παιδιά, πέστε τους διηγήσεις για την τοπική ιστορία, να μάθουν τους τοπικούς ήρωες, τους νεομάρτυρες. Το παιδί θα βοηθηθεί πρώτα απ' όλα από την οικογένεια, από την ενορία, τους φίλους και βεβαίως και από το σχολείο. Όλοι μαζί να δουλέψουμε ώστε το 2021 να είναι μια ευκαιρία να ξαναβρούν τα παιδιά μας την ιστορική συνείδηση η οποία μας χρειάζεται για να είμαστε μια χώρα ελεύθερη, δημοκρατική, διότι αν μάθεις να σέβεσαι τον εαυτό σου και τη δική σου ταυτότητα, θα μάθεις τότε να σέβεσαι και τους άλλους λαούς και να συνυπάρχεις ειρηνικά και να σέβεσαι και τις άλλες ταυτότητες. Αλλά δεν μπορώ να φανταστώ ότι κάποιος θα αγαπάει τον άλλον δεξιά-αριστερά, θα σέβεται διάφορους πολιτισμούς χωρίς να ξέρει τη δική του ταυτότητα, τον δικό του πολιτισμό. Για μένα λοιπόν το μήνυμα του 2021 είναι να ξαναβρούμε τι ήταν εκείνα που μας κράτησαν επί αιώνες, πώς επιβιώσαμε στα πολύ δύσκολα για να αντιμετωπίσουμε και τις σημερινές, όποιες είναι αυτές, δυσκολίες. Έχετε γράψει σε άρθρο σας πρόσφατα ότι κάποιοι αφισβητούν τους εορτασμούς για τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση. Τι θα έλεγατε σε αυτούς τους ανθρώπους? Θα έλεγα ότι το 2021 μας θυμίζει την διεθνή απήχηση που είχε η Ελληνική Επανάσταση και όταν όλοι οι λαοί συγκινήθηκαν από το έπος των Ελλήνων, από την εποπία των Ελλήνων,
Είναι αμαρτία να υπάρχουν Έλληνες που να μην το συνειδητοποιούν. Όταν είδαμε το φιλελληνισμό, τόσοι άνθρωποι ήρθαν από διάφορα μέρη, σκοτώθηκαν εδώ, από όλο τον κόσμο, και από την Αμερική και από την Ευρώπη, από διάφορες περιοχές της Σιφηλίου. Όταν είδαμε την απήχηση που είχαν εξεγέρσεις και κινήματα και θυσίες. Όταν είδαμε φοιτητές να κάνουν διαδηλώσεις σε ξένες πρωτεύουσες για τον ελληνισμό και για την ανάγκη να ελευθερωθούμε από τους Τούρκους. Όταν λοιπόν είχε με τόσο σημαντική απήχηση από τα πρώτα κιόλας χρόνια η Ελληνική Επανάσταση, όταν υπήρξαν ακόμη και κινήματα στην Λατινική Αμερική που επηρεάστηκαν την Ελληνική Επανάσταση, και όταν ο Διονύσος Σολωμός γράφει, μέσα γράφει στον ύμνο στην Ελευθερία, ότι καρδιακά εχαροποιήθηκε του Ουάσιγκτον η γη. Δηλαδή με την καρδιά της χαροποιήθηκε η γη του Ουάσιγκτον, δηλαδή η Αμερική, οι Ηνωμένες Πολιτείες. Επηρεάστηκαν θετικά, ενθουσιάστηκαν την Ελληνική Επανάσταση. Όταν έχεις λοιπόν τέτοια γεγονότα που καθιστούν την Επανάσταση ένα παγκόσμιο γεγονός, ένα τόσο σημαντικό γεγονός, θα λέγω ότι είναι λάθος, είναι αμαρτία, είναι μια κακή ανάγνωση ή είναι μια σκοπιμότητα κάποιων ανθρώπων, λίγων βέβαια στην Ελλάδα, που αρνούνται τους εορτασμούς. Πιστεύω ότι η συντριπτική πλειοψηφία των Ελλήνων, μικρών και μεγάλων, όλων των μορφωτικών επιπέδων, θα μετάσχουν, θα βοηθήσουν και κυρίως, όπως είπαμε, το μέλλον είναι οι νέοι. Εκεί πρέπει να στραφούμε, γιατί και ο Ιωάννης Καποδίστρια, ο πρώτος κυβερνήτης, από το μισθό του, από το ειστέρημά του, από ό,τι είχε, αγόραζε μόνο στο βιβλία τι, ορθόδοξα χριστιανικά και βιβλία αρχαίων Ελλήνων. Και έδινε βιβλία δώρα στα παιδιά των αγωνιστών, στα ορφανά, γιατί όταν πρώτο ήρθε, πρώτα στην Αίγινα, μετά στον Άφλιο, βρήκε πάρα πολλά ορφανά του αγώνος. Και τους έδινε αρχαίους Έλληνες και ορθόδοξα προσευχητάρια. Το μέλλον λοιπόν είναι οι νέοι, και εμείς θέλουμε προς τους νέους να τους πούμε, ξαναδιαβάστε την ιστορία με βάση τις πηγές. Διαβάστε τι έγινε, πάρτε διάφορες απόψεις, δέστε τα κείμενα, τα πρωτότυπα των ανθρώπων που έζησαν τότε και στη συνέχεια, αν θέλετε, βγάλετε και τα δικά σας συμπεράσματα. Η Επιτροπή της Εκκλησίας, που λέγεται Ειδική Συνοδική Επιτροπή Πολιτιστικής Ταυτότητος, η οποία ασχολείται και με το 2021, τώρα αυτό θα είναι ο πρώτος στόχος, αλλά έχουμε και άλλα θέματα, η Επιτροπή αυτή της Συνόδου, της Ιεράς Συνόδου, με πρόεδρο στα οργανωτικά θέματα τον Μητροπολίτη Δημητριάδος τον κύριο Ιγνάτιο, τον Σεβασμένο τον κύριο Ιγνάτιο, και με πρόεδρο της Επιστημονικής Επιτροπής τον πατέρα Μεταλλινό, ομότιμο καθηγητή του Πανεπιστημίου Αθηνών, έχει προσδιορίσει σε 4 επίπεδα την προετοιμασία της Εκκλησίας μας, του πιστού λαού, των κατηχητικών, των νέων, του κάθε ανθρώπου που θέλει να είναι κοντά στην Εκκλησία, σε 4 επίπεδα την προετοιμασία για το 2021. Το πρώτο είναι τα συνέδρια που θα σας πω και για το αμέσως τώρα κοντινό. Τα συνέδρια που γίνονται ένα κάθε χρόνο με σκοπό το 2021 να έχουμε το 10ο. Και ήδη κάθε χρόνο γίνεται ένα συνέδριο διήμερο επιστημονικό με διαφορετική θεματολογία σχετική με το 2021 και την τουρκοκρατία και βγαίνουν και οι τόμοι, εκδίδονται τα πρακτικά. Το δεύτερο επίπεδο προετοιμασίας είναι ότι για δεύτερη χρονιά φέτος, έγινε ήδη πέρσι ένα διαγωνισμός και φέτος θα συνεργαστούμε με το Υπουργείο Παιδείας για να προωθήσουμε στους νέους μας μέσω της τρίτης γυμνασίου, διότι στο Λύκειο τα παιδιά έχουν τα φροντιστήρια και άλλες απασχολήσεις, να προωθήσουμε την γνώση και τη μελέτη προσωπικότητων. Πέρσι ξεκινήσαμε με πρόσωπα όπως η Αγία Φιλοθέη ή ο Άγιος Κοσμάς της Τουρκοκρατίας. Φέτος θα δώσουμε κάποια μηνύματα μέσω προσώπων της Επαναστάσεως και του χρόνου θα δούμε πρώτα Θεός. Είναι τρεις συνεχόμενοι διαγωνισμοί που αφορούν την προετοιμασία βίντεο 6 περίπου λεπτών. Δηλαδή να είναι μια ομαδική εργασία, όχι μια έκθεση απλώς που μπορεί κανείς, θα μπορούσε λέω, κάποιος θεωρητικά να πάρει και από το διαδίκτυο ένα κείμενο για να το χρησιμοποιήσει, αλλά ένα βίντεο που θα δείξει δημιουργική δουλειά και βραβεύονται τα καλύτερα με μια επίσκεψη. Πέρσι τα παιδιά που κέρδισαν από διάφορα σχολεία από όλη την Ελλάδα, τα παιδιά πήγανε στον Μιστρά. Θα δούμε φέτος. Πάντως αυτό είναι το δεύτερο επίπεδο μετά τα συνέδρια. Υπάρχει μια τρίτη προσπάθεια που ακόμη είναι στην διοργάνωση, αλλά είναι σημαντική, ότι συνεργαζόμαστε με όλες τις κατατόπους Μητροπόλεις της Εκκλησίας Ελλάδος για να έχουμε έτοιμο ένα πρόγραμμα, είναι σχεδόν έτοιμο, μπορεί κανείς να το βρει στο διαδίκτυο, στην Επιτροπή Πολιτιστικής Ταυτότητας,
με εκδηλώσεις είτε σε επίπεδο Ιεράς Συνόδου και Αρχιεπισκόπου, είτε σε επίπεδο περιφερειακό, τοπικών μερικών Μητροπόλεων, σε επίπεδο καθαρά τοπικό, μια Μητρόπολη με τα πανεπιστήμια ή με τους νέους. Και από τώρα δίνουμε το μήνυμα ότι πρέπει να προετοιμαστούμε ώστε να τονιστεί ιδιαιτέρως η ταυτότητα του ελληνισμού, η οποία βγαίνει μέσα από το 21, από τις διακηρύξεις, από τα απομνημονεύματα, από τον εθνικό ύμνο, τον ύμνο στην ελευθερία, από τα συντάγματα, από τις θυσίες. Όλα αυτά λοιπόν θα γίνουν πρώτα απ' όλα με τις ιερές ακολουθίες, με λατρευτικές εκδηλώσεις, θα γίνουν με συνέδρια, παράδειγμα, ας πούμε, λέω μια ιδέα που τη θεωρώ επιτυχημένη, να ξεκινήσει η χρονιά του 2021 με επίκεντρο το Ναύπλιο και την Επίδαυρο, κυρίως την Νέα Επίδαυρο, όπου έγινε και η Εθνοσυνέλευση πρώτη, τέλη του 2021. Και το Ναύπλιο, πρωτεύουσα της Ελλάδας. Και το Ναύπλιο ακριβώς, ναι, με τον Καποδίστρια. Να ξεκινήσει και λοιπόν εκεί η λεγόμενη, την λέμε, η Εθνοσυνέλευση των Εφήβων. Δηλαδή, όπως μαζεύτηκαν τότε πολιτικοί και αγωνιστές και διεκήρυξαν την 1η Ιανουαρίου του 1822 την ανεξαρτησία με την επίσημη Πανελλήνια Εθνοσυνέλευση, είχαν προηγηθεί τοπικές συνελεύσεις, να βάλουμε εφήβους, αγόρια και κορίτσια, από όλες τις Μητροπόλεις, Εκκλησίες Ελλάδος, να μιλήσουν για αυτό το γεγονός, να ξαναδιαβάσουν τη διακήρυξη και να δουν και τις ιδέες, για ποια ιδανικά αγωνίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι. Και άλλες εκδηλώσεις, όπως είπαμε, είτε συνοδικές, είτε περιφερειακές, είτε τοπικές. Υπάρχει ο πίνακας αυτός και εμπλουτίζεται. Πολλές Μητροπόλεις βρίσκουν την ευκαιρία να ανακηρύξουν ή να γνωρίσουν στον κόσμο νεομάρτυρες που είναι άγνωστοι. Όπως επίσης και άλλες Μητροπόλεις βρίσκουν την ευκαιρία να συνεργαστούν με τοπικούς συλλόγους, με πανεπιστήμια. Για παράδειγμα, έχουμε βάλει στο πρόγραμμα ότι στις 22 με 24 Φεβρουαρίου, που το 1821 ξεκίνησε ο Ιψηλάντης, την ατυχή λέμε, αλλά ήταν μια σημαντική, ήταν η πρώτη εξέγερση, ξεκίνησε από τη Μολδοβλαχία. Με τη διακήρυξή του, το μάχο υπερπίστεως και πατρίδος, αυτό έχει ανατεθεί στην Ιερά Μητρόπολη Θεσσαλονίκης, διότι εκεί υπάρχουν και πολλά ποντιακά σωματεία, ώστε να τονιστεί και η ποντιακή καταγωγή του Ιψηλάντη, αλλά και να τονιστεί ιδιαίτερος και ο ρόλος των Ελλήνων της ευρύτερης διασποράς, της ομογένειας που ζούσαν σε κοινότητες και όπως ήταν οι Έλληνες τότε που ζούσαν στην περιοχή του Ιασίου, του Βουκουρεστίου, του Δρακατσανίου και που διαδραματίστηκαν τα γεγονότα αυτά της πρώτης εξεγέρσεως του Ιψηλάντη. Μπορεί κανείς, αν εισέρχεται συχνά στην ιστοσελίδα της πολιτιστικής ταυτότητος της Επιτροπής μας, δηλαδή, μέσω του ecclesia.gr, μπορεί να βλέπει τις εκδηλώσεις. Και να πω και ένα τέταρτο επίπεδο προετοιμασίας που έχουμε σκεφτεί και ήδη δρομολογείται, ότι η Επιτροπή μας, σε συνεργασία με παιδαγωγούς, με ανθρώπους που ξέρουν να γράφουν για παιδιά και με ανθρώπους που εικονογραφούν σωστά, έχει ξεκινήσει την προσπάθεια να δημιουργηθούν βιβλία ιστορίας, τα οποία θα κυρίως περαστούν και θα διδαχθούν μέσω των κατηχητικών. Δεν αδικούμε κανέναν, κάθε εκπαιδευτικός και το Υπουργείο και κάθε ηγεσία του Υπουργείου Παιδείας κάνει προσπάθειες, ο καθένας κάνει ό,τι μπορεί στον τομέα της ιστορίας, αλλά έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν ορισμένα κεφάλαια τα οποία θα θέλαμε να τονιστούν περισσότερο όσον αφορά την χριστιανική ταυτότητα του τόπου, τη συμμετοχή της Εκκλησίας που αναφέρατε, και θα πω δύο λόγια γι' αυτό, στο 21 και στην προετοιμασία. Έτσι λοιπόν, είπαμε, παράλληλα με την όποια δουλειά κάνουν, τη θαυμάσια δουλειά που κάνουν οι εκπαιδευτικοί, στους οποίους υποκλίνομαι και δουλεύουν με δύσκολους όρους, να υπάρξει και μια σειρά βιβλίων. Ξεκινούμε με το πρώτο που θα είναι Αρχαιότητα και Βυζάντιο. Μια σειρά βιβλίων τα οποία θα εκδοθούν από την Αποστολική Διακονία με επιμέλεια της Επιτροπής Πολιτιστικής Ταυτότητος και θα δίνουν με απλό τρόπο, ευχάριστο, την ιστορία του ενιαίου ελληνισμού από την αρχαιότητα μέχρι και τα νεότερα χρόνια, Βαλκανικούς πολέμους, Κυπριακό, αλλά με έναν τρόπο ο οποίος θα τονίζει και ορισμένες πτυχές της Ορθόδοξης Παράδοσης που χρειάζονται στους νέους μας και στις νέες μας για να γνωρίζουν και να καταλαβαίνουν γιατί αγωνίστηκαν αυτοί οι άνθρωποι και το 21 και πιο πριν και πιο μετά.